τα παίρνω γλου. Οι σιδηροπυρηνικοί σιωνιστές, αγαπητοί φίλοι του Αμερικανού-Ισραηλινού λόμπι, συμμετέχουν στην παγκόσμια προσπάθεια εφαρμογής της νέας τάξης των πραγμάτων. Η νέα τάξη των πραγμάτων κινείται βάσει πρωτοκόλλου. Τα πρωτόκολλα παραδόθηκαν από τη Λευκή Αδελφότητα διότι ετοιμάστηκαν στην κυριολεξία από τον υποχθόνιο αρχιτέκτονα της νέας τάξης των πραγμάτων. Δόθηκαν από κάτω. Πώς άλλα, αγαπητοί φίλοι, λέμε έχει ο Θεός άνωθεν θα είναι κάτωθεν. Υποχθόνιος αρχιτέκτονας της νέας τάξης των πραγμάτων. Γεια σας αγαπητοί φίλοι. Νόμοι οι οποίοι πρόκειται να κυκλοφορήσουν και βεβαίως να εφαρμοστούν, αυτή τη στιγμή ετοιμάστηκαν όχι τόσο στην Ελλάδα όσο στο εξωτερικό, για το διαδίκτυο, για το ίντερνετ, πρόκειται να βρεθούν μπροστά μας. Νόμοι οι οποίοι πλέον δεν το αναγνωρίζουν απλά όπως ούτως ή άλλως ήταν αναγνωρισμένο σαν μέσο τύπου, πώς είναι ξέρω εγώ τηλεοράσεις, τα ραδιόφωνα κτλ. Και οι εφημερίδες, τα περιοδικά, αλλά σαν ένα επίσημο χώρο στο οποίο θα γίνονται ανακοινώσεις ισολογισμών, ανακοινώσεις εταιριών, το ένα το άλλο κτλ. Επίσημος χώρος, αναγνωρισμένος από το κράτος. Τι σημαίνει αυτό? Όλο και περισσότερα μάτια επίσημα πλέον θα αρχίσουν να γυρίζουν προς το ίντερνετ. Ο αόρατος πόλεμος με εκείνους που δεν τους βλέπουμε, αλλά υπάρχουν αγαπητοί φίλοι. Με εκείνους που δεν θέλουν να κάνουν κάτι τραντακτό στη ζωή μας, ώστε εύκολα και χαλαρά να μας οδηγήσουν στην κόλαση. Ξέρουμε ότι ο χώρος αυτός είναι ο χώρος τον οποίο όλοι ονειρευόμαστε να έχουμε σαν μέσο επικοινωνίας. Πώς γίνονται τα μάγια, πώς γίνονται αγαπητοί φίλοι δαιμονισμοί, σατανισμοί κτλ. Πώς γίνονται οι εξοργισμοί. Για όλους τους έχει τον παχυτές. Μερικοί όμως, αγαπητοί φίλοι, τον ονειρεύονται σαν μέσο να πουλούν ναρκωτικά, να πουλούν όργανα παιδιών, να πουλούν την αρρώστια τους στην παιδεραστία. Για να μάθουμε τι γίνεται, αποκαλύπτω και δεν έχω πει τίποτα σχεδόν ακόμη από αυτά που υπάρχουν στα ψάρια βιβλία, αγαπητοί. Τα παιδιά λέει να τα κάνουμε χαϊβάνια, να τα κάνουν απόλυτα χαϊβάνια. Ή να το χρησιμοποιούν, αγαπητοί φίλοι, για εκβιασμούς. Έχουν συλληφθεί πάρα πολλοί για εκβιασμούς μέσω ίντερνετ κτλ. Σύσταση συμμοριών και ξέρω εγώ. Όπα λέει στην Αιγυπτιακή τοιχογραφία πότε του πήραν τη συνέντευξη. Αγαπητοί φίλοι, συνέντευξη με ένα εξωγήινο, καταπληκτικό βιβλίο. Αυτούς όλους οι οποίοι κάνουν περίεργα πράγματα πρέπει να τους εντοπίσουμε και να τους βάλουμε στην άκρη. Πάρα πολύ δυνατό βιβλίο, αγαπητοί φίλοι, για την ελληνική καταγωγή και παιδεία του Χριστού. Διότι στο τόσο περιμένουν όλοι να πούνε «Α, τι γίνεται στο ίντερνετ?» Στο ίντερνετ βγαίνουν όλοι και βρίζουν ασύστολα. Η αποκάλυψη που είχε κάνει ο Γέροντας, τη μέρα που ο Πούτιν ορκίστηκε πρόεδρος της Ρωσίας, φωτογραφήθηκε τυχαία από την NASA αυτό, η ρομφαία του Αρχαγγέλου Μιχαήλ στο διάστημα. Ασύστολα, βρίζουν συνέχεια ή εκβιάζουν ή κάνουν το ένα ή κάνουν το άλλο. Από κάποιον που χαριτολογώντας έως να καθυλανάτης από τα πολλά κατήλια που κατεβάζει εδώ σε όλους. Διαβάστε το, ωραίοι Έλληνες, να καταλάβετε τι εννοώ. Άρα, αυτή τη στιγμή είναι ένας επίσημος χώρος στο ίντερνετ. Δεν μπορεί, βρε αδελφέ, όλοι ανώνυμα να βγαίνουν και να μιλάνε. Αλλά οι σκοταδιστές, αγαπητοί φίλοι, τα κυράκια της νέας τάξης των πραγμάτων που κρύβονται πίσω από προσωπία δημοκρατίας ή προσωπία πατριωτισμού ή προσωπία και εγώ δεν ξέρω τι, θα πετύχουν έτσι να κάνουν. Πώς εγώ είμαι ο Λιακόπουλος Δημοσθένης και μιλάω, έτσι λέει θα πρέπει να μιλούν όλοι. Αυτό είναι που πράγματι θέλουμε. Εδώ μιλάμε για την εκπομπή δυνατά και ελληνικά. Εγώ βγαίνω επώνυμα και μιλάω, δεν κολώνω, είναι σαφές. Φαν κλαμπ λέει, για να το πω και εγώ έτσι στην φανταστική, Διακόπουλο. Πού? Σε δημοτικά, σε νηπιαγωγεία, σε πανεπιστήμια. Βγαίνω και μιλάω. Όλοι βγαίνουν και μιλάνε όμως επώνυμα. Όχι. Ξέρετε τι περιγράφουν μέσα αυτά τα συνθήτα αρχαία. Είναι κρυμμένοι πίσω από ένα κόμμα, πίσω από ένα κανονισμό, πίσω από μια διάταξη. Όταν κάποιος μιλάει ανώνυμα, αγαπητοί φίλοι, χρησιμοποιώντας ένα ψευδόνυμο, ας πούμε, είμαι, λέει ο άλλος, χρησιμοποιεί ο άλλος το ψευδόνυμο Λουλού. Αν σε λένε Λουλού και βγαίνεις και μιλάς, δεν θα μπορέσει να πάει σοβαρά ο άλλος. Ή αν σε λένε Κουκουβέλ, ξέρω εγώ ή ξέρω εγώ πώς αλλιώς. Οι οποίοι όμως θα λείψουν.
Τα 23 τάγματα των τελωνίων, αγαπητοί φίλοι, άλλο βιβλίο τι γίνεται με τα θάνατο είναι αυτό. Θα κλάψετε μανούλες με τις αποκαλύψεις που γίνονται εδώ μέσα. Πώς θα το κάνουμε? Εμείς είμαστε οι πολυμήχανοι Έλληνες. Και δυστυχώς θα λείψουν όλες. Γιατί? Διότι έχουμε και το δικό μας παραδικαστικό σύστημα. Δικαστές μας παρακολουθούν, γιατροί, καθηγητές πανεπιστημίου, άνθρωποι του νόμου, του μεροκάματου, ταξιτζίδες, παντού, σε όλη την Ελλάδα, δυνατά και ελληνικά. η νέα τάξη των πραγμάτων Έτσι, ο αόρατος πόλεμος μεταξύ ανθρωπίνου γένους και θεμόνων. Ο εχθρός είναι αόρατος, λέει ο Άγιος Νικόδημος. Δεν κοιμάται, δεν νηστάζει, δεν πεινάει, δεν πονάει, δεν κουράζεται. Δεν μας λυπάται, μας μισεί. Το μόνο του μέλημα είναι να μας στείλει στην κόλαση. Η νέα τάξη των πραγμάτων έχει βάλει τα τσιράκια της μέσω ίντερνετ διεθνώς και βεβαίως και στην Ελλάδα, τα οποία τι κάνουν? Βγαίνουν και κάνουν μέσω διαδικτύου, μέσω ίντερνετ τέτοιες υπερβολές, τέτοιες ασχήμιες, τέτοιους εκβιασμούς και το ένα και το άλλο. Έλληνα σημαίνει DNA, ελληνικό. Αυτό σημαίνει Έλληνας. Βιομηχανία υποταγής συνειδήσεων για όλους τους Έλληνες μαχητές. Ποιος είναι τον Κίρτο, τον Λεβέντη, τον Αρχιλιστή? Τέλος, πάει αυτό. Η αποστολή μας ως εκ τούτου είναι ιερή, αγαπητοί φίλοι. Που αναγκασμένο πλέον το κράτος, εντός ή εκτός εισαγωγικών, να πει όλοι πρέπει να είναι φανεροί. Και βεβαίως στο ίντερνετ όχι μόνο θα είναι όλοι φανεροί. Εγώ για παράδειγμα φαίνομαι Μολιακόπουλος και μιλάω επώνυμα. Προσέξτε. Να δείτε πού ανήκουν όλα τα λαθόκια που κυβερνούν την Ιφίλιο. Αντιμούλη Αϊνστάιν, καλά τα είπες, αλλά... Δεν θα μπορείς να λες ό,τι θες. Αυτά που τυχόν εγώ λέω στο ίντερνετ, αλλά δεν λέω στην τηλεόραση, διότι υπάρχει μια αρχή η οποία την επιβλέπει και θα μας κάνει ντάουλους και τα λοιπά, είναι γνωστό αυτό, θα υπάρξει και στο ίντερνετ μέσα σε μια νύχτα. Θα δει την ιστορία, ξαναλέω, όπως θα τη διαβάσετε, όπως δεν γράφηκε ποτέ πριν. Πώς εδώ ήταν το παραμύθι, η μπουγάρα που τελείωσε. Τα ντοκουμέντα, άλλος κατηλανάφτης εδώ, να δείτε κατήλι που πέφτει. Εγώ για παράδειγμα μιλάω για βιβλία κάθε μέρα, είναι η δουλειά μου. Τα βιβλία, εκδίδω βιβλία, γράφω βιβλία, είναι η δουλειά μου. Εκείνοι οι οποίοι ζουν, αγαπητοί φίλοι, στην περιοχή, μην το παίρνω εδώ προσωπικά, δεν μιλάω για κανένα συγκεκριμένα, γιατί δεν είναι ένα και δύο, αυτοί είναι αρκετοί. Έτσι, οπότε δεν μπορώ να μιλάω για κάποιους συγκεκριμένα, γενικώς. Μόνο που αν η δουλειά είναι παράνομη, πρέπει να οδηγούνται εκεί που πρέπει.